Πανώ. Όντως νομίζω ότι θα σου δίναμε το Κοίταξε κλικ. μαλάκα, είσαι τρελός. Πετάμε μου τις είναι- Είσαι τρελός, αγόρι μου. Μαλάκα, τι έκανες τώρα εδώ? Αγόρι, Πού είναι. όντω είσαι μαλάκας. Έχεις αυτισμό. Είσαι γκέι, παπαγάλος. Εγώ ζω στα δέντρα, δεν μπορώ να βάλω φωτιά εγώ, μαλάκα. Πας καλά τώρα. Ράκι, Εσύ είναι εκεί. σοβαρά τώρα. Ο συνήθις ύποπτος. Κοίταξε με λίγο, κοίταξε με στα μάτια. Με βλέπεις εμένα να βάζω φωτιά σε δάσος. Ναι. Όχι, το πιστεύω! Πανώ. Όντως νομίζω ότι θα σου δίναμε το Κοίταξε κλικ. μαλάκα, είσαι τρελός. Πετάμε μου τις είναι- Είσαι τρελός, αγόρι μου. Μαλάκα, τι έκανες τώρα εδώ? Αγόρι, Πού είναι. όντω είσαι μαλάκας. Έχεις αυτισμό. Είσαι γκέι, παπαγάλος. Εγώ ζω στα δέντρα, δεν μπορώ να βάλω φωτιά εγώ, μαλάκα. Πας καλά τώρα. Ράκι, Εσύ είναι εκεί. σοβαρά Ο τώρα. συνήθις ύποπτος. Κοίταξε με λίγο, κοίταξε με στα μάτια. Με βλέπεις εμένα να βάζω φωτιά σε δάσος. Ναι. Όχι, το πιστεύω!